Πήγαμε μέρα 10 και πάμε να κάνουμε πλατούλα. Συνεχίζει το project, είμαστε ακόμα maintenance series, άλλες 20 προπονήσεις. Το αερόβιο πάει καλά, τα έχουμε βρει λίγο δύσκολα. Μέχρι στιγμής έχουμε κάνει από 9 φορές 30 λεπτά στο Step Master της Technogym. Δουλεύουμε μισή ώρα, το βάζουμε σχεδόν στη μέση, 9, 10, 8 εκεί ανάλογα. Στην ουσία πώς δουλεύει αυτό τώρα? Εμείς μένουμε ακίνητοι, κουνιούνται τα σκαλοπάτια. Πολλοί νομίζουν ότι θα χτυπήσουν τα γόνατά τους ή θα πιέσουν τη μέση τους. Η πραγματικότητα ποια είναι? Θέλει πάρα πολύ καλή και σοβαρή ισορροπία. Το κόλπο είναι για να δεις κάποιο αποτέλεσμα, σίγουρα στους γλουτούς και πίσω στα πόδια. Βοηθάει αυτό ειδικά στο cut, στις γραμμές, είναι πολύ ιδιαίτερο μηχάνημα και πολύ καλή λύση για αερόβιο, πέρα από το διάδρομο και το ποδήλατο που είναι τα κοινά. Αυτό είναι πραγματικά πολύ δύσκολο. Αλλά ένα μικρό tip που θα δώσω, και εγώ δεν το ήξερα στην αρχή, αλλά με τον καιρό το μαθαίνεις, δεν πρέπει να κουμπάς καθόλου τις βάσεις ή τις ασφάλειες για ισορροπία. Τα χέρια πρέπει να είναι κολλημένα στον κορμό για να μην κλέβεις. Δηλαδή να μην πηγαίνει το βάρος του σώματος πάνω στα χέρια και σταθεροποιείσαι στις ασφάλειες, στα καγκελάκια τέλος πάντων, και στην ουσία κλέβεις. Δηλαδή απλά κρατιέσαι σταθερός και ανεβοκατεβάζεις τα πόδια σου. Το δύσκολο είναι να βρεις ισορροπία έχοντας όλο το σώμα σου κενό και δεν το ακουμπάς πουθενά, να μπορέσεις μόνο με τους γλουτούς και τα μπούτια και τα τετρακέφαλα γενικότερα να κρατηθείς πάνω στο μηχάνημα όρθιος, έτσι ευθεία. Γιατί αυτό βαραίνει με την ώρα. Και όταν το έχεις και στο 10 ας πούμε, είναι ακόμα πιο βαρύ το κάθε βήμα σου. Συν ότι είμαστε πόσα κιλά, συν ότι κουράζεσαι μετά από 5 λεπτά και πρέπει να κάνεις άλλα 25. Έχω κάνει αυστηρά 30 λεπτά σε κάθε session, οπότε αυτό που θέλουμε το έχουμε πετύχει. Από εκεί που κάναμε λιγότερο αερόβιο, τώρα κάνουμε αρκετό. Χρειάζεται. Τις πρώτες μέρες λαχάνιαζα κιόλας, τώρα είμαι πολύ πιο άνετα. Κάθε φορά κάνω track και τους παλμούς μου και τις θερμίδες μου και τα βήματα, μέχρι και πόσους ορόφους ανεβαίνει γράφει αυτό. Νομίζω είναι στα 30 λεπτά, εγώ κάνω 65 ορόφους. Δεν ξέρω τώρα σε στατιστικά πόσο καλό είναι αυτό, αλλά θα το συγκρίνουμε με την πρόοδό μας με τον καιρό. Αυτά. Σας έπρεξα λίγο, πάμε να κάνουμε λίγο πλάτη, βασικές ασκησούλες πλάτης όπως κάνουμε κάθε φορά. Σηκώνουμε κιλά, πάμε να παίξουμε μηχανηματάκια, δεν θα ζοριστούμε πάρα πολύ. Το pump θέλουμε, θα σηκώσουμε κάποια κιλά, θα προσέξουμε τη μέση μας, θα βάλουμε τη ζωνούλα μας, όπως δουλεύουμε κάθε φορά. Λοιπόν, έφτασε γυμναστήριο, κλείνω καμερούλα και τα λέμε από πάνω. Όλα τα κιλά, πρώτο σετ. Πάμε. Μισό λεπτό διάλειμμα και πάμε. Το ίδιο. Πάμε. Ωραίο. Μισό λεπτό και ξαναμπαίνουμε. Εδώ ο φίλος. Πάμε τελευταίο 100. Εδώ. Τραβάμε. Καλά. Πάμε pullover.
Πάμε πρώτο σετάκι μας εδώ. Πάμε να τα βάλουμε όλα. Wide grip 90. Κι άλλο. Πάμε. Τελευταίο. Ό,τι μπορούμε. Για βόλτα. Καλό. Θέλει ντρό. Είναι πολύ πράγμα. Δεν μιλάμε για 5 και 10, μιλάμε για καμία 20. Γενικά ναι, αλλά εδώ δεν ξέρω αν θα φέρει όλα αυτά. Εδώ δηλαδή τι θα αλλάξει, θα αλλάξει, θα κάνει. Εγώ ξέρω ότι θα φέρει καινούργια, θα αλλάξει τα διπλά. Δηλαδή κάπου που έχει διπλό θα βάλει καινούργια. Αλλά μπορεί να φέρει 5, να μην φέρει 10 εδώ. Κατάλαβα. Και, γιατί πρέπει να πάρει και στα άλλα. Πάμε. Ό,τι βγάλουμε. Πάμε. Ανοιγματάκια. Άλλο ένα. Πάμε. Τέλος. Σκάσαμε στην προπόνηση. Κουνηθήκανε τα κιλάκια. Προπόνηση οικοδομής. Γυρνάμε στα κλασικά μας προγράμματα. Πήγε πολύ ωραία. Ώρα για 10 λίτρα νερό. Φαγητό, ρύζι κοτοπουλάκι, σαλάτα. Παραλίγο εδώ ο κύριος να μας χαρίσει ένα βαθυλωματάκι. Πολύ ωραία. Το community μεγαλώνει. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά που πατήσανε hype στο βίντεο, το motivation, το cinematic. Ξέρω ότι έχει περάσει πολύ καιρός από τότε, αλλά το βίντεο πήρε πολύ καλή θέση στις ελληνικές τάσεις. Ήμασταν στα top 7 βίντεο στην Ελλάδα. Πήγε πολύ ψηλά.
Μπορεί να είχε πάει και παραπάνω, τώρα δεν θυμάμαι, 5-7 τι ήτανε. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά που με σαπορτάρουν. Αυτό το λέω ανά κάποιες μέρες, αλλά παιδιά πραγματικά το νιώθω και πρέπει να ακούγεται αυτό. Δηλαδή, ξέρω ότι είναι δύσκολο, είναι πολύ βαρετό το περιεχόμενο, αλλά με στηρίζετε πάρα πολύ σε αυτό που κάνω και σας ευχαριστώ πραγματικά. Είναι πολύ μεγάλο το support αυτό. Δεν θα σας πρίξω άλλο. Πάω κατευθείαν για μπάνιο, έχω τα meal prep έτοιμα. Παίρνω τα ταπεράκια μου και πάω στη δουλειά μου. Η ζέστη είναι αφόρητη. Άμα θυμάστε, πριν από μερικές μέρες κάναμε και με φούτερ. Τέρμα αυτά. Πάμε καμιά παραλία, ξεκινάμε τα μαυρίσματα. Να πάτε να ξεκουραστείτε, να φάτε, να ηρεμήσετε και να μπείτε κι εσείς στη διαδικασία της απώλειας λιπαρών τώρα. Βοηθάει με τη ζέστη. Ό,τι και να κάνετε. Τέλος πάντων, σας αφήνω, τα λέμε με το καλό. Επόμενη προπόνηση ποδαράκια μεθαύριο. Γεια!